Темная ночь, только пули свистят по степи. Νέο βίντεο μετά από έναν μήνα. Τι περίμενα? Πού εξαφανίστηκα? Δεν αναρωτήθηκε κανείς, αλλά οκ. Αυτό το βίντεο απλά θα είναι πολύ random και το έκανα επειδή βαριόμουνα. Οπότε μην περιμένετε να έχω κάποιο θέμα σε αυτό το βίντεο. Απλά θα πετάγομαι και θα λέω, ξέρω εγώ, τι μου ήρθε. Λοιπόν, χάθηκα γιατί αυτό το μήνα έπαιζα το GTA το 5 και δεν το έχω ολοκληρώσει ακόμα. Βασικά δεν το έχω ολοκληρώσει τέλος πάντων ακόμα μέχρι, ξέρω εγώ, πριν από κάτι εβδομάδες. Επίσης γιατί βαριόμουνα και γιατί κόλλησα γρίπη α και βασικά γι' αυτό χάθηκα. Επίσης ήταν και γιορτές τώρα πριν από κάνα δεν θυμάμαι πόσο και γι' αυτό δεν έκανα βίντεο, οπότε ναι, οκ, έσκαζα με ένα βίντεο, δεν ξέρω κι εγώ πώς να το χαρακτηρίσω, αλλά κάτι στο μπούτσο, να τα πω, ξέρω τι είναι. Οπότε θα πετάγω απλά και θα λέω random πράγματα και επίσης επειδή σίγουρα αυτό το βίντεο θα φάει demonetize γιατί θα πω, ξέρω εγώ, πολλά πράγματα. Κάντε ένα like γιατί να με βοηθήσετε λίγο, γιατί δεν θα πάρω λεφτά ούτε τέλος. Βοηθήστε λίγο με τον αλγόριθμο να πετάξει κάπου. Και ναι, αυτό. Και τώρα θα πετάξω μια random εικόνα για να ξεκινήσω το βίντεο. Πρέπει να κόψεις τα ναρκωτικά, γιατί δεν πάει άλλο. Λοιπόν, πρώτον, το Hello Neighbor που εμένα μου άρεσε full όταν ήταν στα trends, έχει επιστρέψει, έχει γίνει λίγο trending στο TikTok και αλήθεια τώρα ήταν καιρός λίγο να επιστρέψει αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή πόσο καιρό έχετε να ακούσετε από το Hello Neighbor, ξέρω εγώ κάτι? Από τότε που βγήκε το Act 1, 2, 3 και το φινάλε, που μετά από αυτό απλά εξαφανίστηκε. Που λογικό ήταν, δηλαδή ποιος θα κάτσει να ασχοληθεί με το Hello Neighbor, αλήθεια τώρα? Οι περισσότεροι τελειώσαν το παιχνίδι και ήταν σε φάση μαζί κι εγώ. Εντάξει, καλύτερα ήταν παλιά. Η version, ας πούμε, η Α1, από εκεί πέρα μου άρεσε full το Hello Neighbor. Που να πω την αλήθεια μου δεν είχα παίξει το Α1. Αλλά παρόλα αυτά ήταν full ενδιαφέρον να το βλέπω στο YouTube. Don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Είναι επιτέλους η χρονιά που έρχεται το GTA 6. Έκανε 13 χρόνια για να βγει. Χρονικά έπρεπε να κάνει 4, max 5. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι δεν είναι όντως η χρονιά του GTA 6. Γιατί το GTA 6 θα βγει φέτος τον Οκτώβριο. Δηλαδή, damn. Το 2026 θα είναι η χρονιά του GTA 6. Άσε που θα βγει με full προβλήματα. Βγαίνει που βγαίνει πολύ αργά αυτό το χρόνο. Θα είναι σε 30 fps. Ρε, το Free Fire που είναι mobile παιχνίδι μπορείς να παίξεις με παραπάνω fps. Αλλά δεν μπορώ να πω, τα strip clubs στο GTA 6 θα είναι τέλεια. Έχουν γίνει leaked βίντεο που άμα έχει και τα γραφικά που λένε, τότε ανυπομονώ για το GTA 6. Άμα βγει το παιχνίδι και είναι μάπα, τότε δεν ξέρω τι στο μπούτσο κάνει η Rockstar τόσα χρόνια. Ο Δημήτρης την είχε μεγάλη. Ρε μαλάκα. Άλλο ελληνικό και το τονίζω ελληνικό meme έχει γίνει trend. Χρυστάλλια, Δημήτρης, μαλάκα. Damn, αυτή είναι απόδειξη μακριά από τα ναρκωτικά, μαλάκα. Damn, άμα είσαι γονιός και θες να δείξεις το παιδί σου γιατί να μην μπλέξει με τα ναρκωτικά, δείχτου απλά τη Χρυσταλλία. Και πες του, άμα θες να γίνεις από έτσι, τι να σου πω, ξεκίνατα. Που πλέον απλά η Χρυσταλλία με τρομάζει. Δηλαδή δεν θυμάμαι που το είχα δει, που ήταν φωτογραφία της Χρυσταλλίας που σε κυνήγαγε, μαλάκα. Έχω παίξει πόσα horror games. Δεν με τρόμαξε το PT, η Granny, το Evil Nun, το Ice Cream, τίποτα από αυτά. Και από ταινίες της horror τις έχω τελειώσει όλες από το Netflix και τα παραλέω, αλλά δεν τρόμαξα τόσο όσο να σε κυνηγάει μια φωτογραφία της Χρυσταλλίας
Μαλάκα, δεν ξέρω γιατί χαίστηκα πάνω μου με αυτό. Μαλάκα, δεν ξέρω γιατί χαίστηκα πάνω μου με τη Χρυσταλλία και το Δημήτρη. Με τη Χρυσταλλία μόνο, όχι το Δημήτρη. Αλλά γενικότερα αυτό το ζευγάρι έχει πρόβλημα. Γιατί να κάτσει κάποιος να τους βοηθήσει. Καλά, ποιος να του βοηθήσει τώρα. Αυτοί είναι δύο περιπτώσεις ή. Αλλά τέλος πάντων, καθόμαστε και τους κοροϊδεύουμε, ρε μαλάκα. Και εντάξει. Οκ, και εγώ τους κοροϊδεύω μαζί σας. Δεν με νοιάζει. Γουστάρουν αυτό που κάνουν και δεν τους νοιάζει άμα τους κοροϊδεύει, ξέρω εγώ, το μισό TikTok. Ή χρειάζονται ψυχίατρο. Κάτι από τα δύο. Λοιπόν, για τη season 2 έχω να πω ότι τρώει άκυρα το σοκράξιμο. Γενικότερα ήταν πολύ ωραίο και ήταν πιο φρέσκο το, ας πούμε, υλικό που μας έφερνε. Τώρα βλέπω πολλά κανάλια να το κράζουν το Squid Game. Εννοώ τα κανάλια στο YouTube, όχι κανάλια, όντως κανάλια, ξέρω, στην τηλεόραση βγαίνουν και λένε κόβουμε το πρόγραμμά μας γιατί το Squid Game ήταν χάλια. Όχι, εννοώ κανάλια στο YouTube. Που άμα είναι να κράξεις κάτι για το Squid Game, θα έλεγα το τέλος, αλλά αυτό το πράγμα το έκανε και το Cobra Kai και δεν το βλέπω πολύ να το κράζουν για το τέλος του part. Δεν το κράζουν γιατί είναι part, όχι σεζόν. Αλλά γενικότερα αντικειμενικά μιλώντας ήταν γαμάτο. Εμένα μ' άρεσε full, το είδα 4 φορές, που είναι λίγο υπερβολή, αλλά τόσο μ' άρεσε, τι να κάνω. Αλλά με τις εικόνες που μας έχει δώσει το Netflix, είμαι σίγουρος για μια εικόνα 100%, βασικά όχι 100%, αλλά το πιάστε το νόημα, το τι συμβαίνει. Σε εκείνη που είναι με χειροπέδες ο Γκιούν, μάλλον τον έχουν τιμωρήσει για αυτά που έκανε. Και μάλλον θα έρθει και ο frontman εκεί, θα το κάνει εκεί πέρα λογικά κάνα βασανιστήριο. Αλλά εντάξει, για τα βασανιστήρια δεν πιστεύω πάρα πολύ. Αλλά τον έχει τιμωρήσει για αυτό που έκανε και επίσης για να μην προσπαθήσει να ξανακάνει κάτι τέτοιο. Και ευτυχώς έχουμε και την ημερομηνία 27 Ιουνίου του 2025 θα βγει η τρίτη σεζόν του Squid Game, αλλά ότι θα τελειώσει το Squid Game πριν το GTA 6, ρε, με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Πρώτα απ' όλα μην ακουμπάτε την Ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος είναι άτυχος, ρε μαλάκα. Είναι περίεργος, αλλά είναι και άτυχος. Τον βρίζουν όλοι χωρίς κάποιον ιδιαίτερο λόγο. Για ένα βίντεο ρε μαλάκα. Ένα βίντεο πρακτικά του κατέστρεψε όλη του την καριέρα σαν YouTuber. Βασικά δεν την κατέστρεψε, την ανέβασε, αλλά για εντελώς λάθος λόγους. Τον μισεί όλο το TikTok, ίντερνετ γενικότερα. Αλλά εγώ είμαι με τον Τέοστη, γιατί είναι μάγκας. Αλλά δεν αναιρώ το θέμα ότι είναι περίεργος ρε μάκα. Και αυτό το λέω για το συμβάν με την Έλενα Live. Δηλαδή ρε μαλάκα, είναι που είναι αμήχανο το θέμα. Μην το κάνεις πιο αμήχανο. Μην απαντήσεις καν. Ή αν απαντήσεις πες ένα smash τουλάχιστον. Τώρα αυτό δεν χρειαζόταν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πείτε μου άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, άμα είναι να κάνω και άλλα τέτοια. Όταν με ξαναδείτε πιστεύω να έχω περισσότερα views. Αυτά, τα λέμε.